Ώρα λοιπόν να ανοίξουμε την πολιτική μας συζήτηση, πάντα με το βλέμμα στραμμένο στους αγρότες. Να καλημερίσουμε τον κύριο Βασίλη Οικονόμου, βουλευτή στα Ανατολικά με τη Νέα Δημοκρατία. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Οικονόμου, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Καλημέρα και στον κύριο Δημήτρη Κωνσταντόπουλο που είναι εδώ κοντά μας, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ. Καλημέρα σας. Και πρώην βουλευτής εκεί στην Ετωλακαρνανία, να τα λέμε γιατί έχει ενδιαφέρον. Θα μας τα πει, Και πολύ στενός συνεργάτης του πρόεδρου του ΠΑΣΟΚ του κ. Λοιπόν, και τον κύριο Διονύση Καλαματιανό, γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, βουλευτή Ηλίας. Καλημέρα σας. Καλημέρα και κύριε σας. Καλαματιανέ. Καλημέρα, καλό μήνα, καλή εβδομάδα. Όλα τα Επίσης, καλά να όλα έχουμε. τα Καλό καλά. μήνα, ο μήνας των εορτών. Δεν ξεκίνησε καλά, κύριε Οικονόμου, για εσάς. Κάναμε ένα μεγάλο γύρο με την Μαρία στους εκπροσώπους των αγροτών. Είναι οι εικόνες που βλέπετε και όλοι αυτό που λέμε στα κάγκελα. Είχαμε μια αντιπαράθεση έντονη. Τα προβλήματα είναι μεγάλα και ζητούν επίλυση άμεση. Προσπαθεί η κυβέρνηση να ανταποκριθεί. Ως γνωστόν, την Παρασκευή είχαμε τις πρώτες καταβολές των επιδοτήσεων του 25. Μας είπε ο κ. Μαρούδος ότι μπαίνανε χρήματα και το Σάββατο το βράδυ και την Κυριακή. Ναι, εννοώ από την Παρασκευή. Ναι. Και όλος ο Δεκέμβριος θα είναι μήνας καταβολών, οικονομικών ενισχύσεων και σε διάφορες, γιατί είναι τα θέματα, ξέρετε, είναι πολλά, δεν είναι μόνο οι επιδοτήσεις, είναι αποζημιώσεις, είναι κάποιες από τα περσινά του 24, είναι τα οικολογικά σχήματα, είναι διάφορες κατηγορίες που έχουν επιδοτήσεις. Το συνολικό ποσό το οποίο θα δοθεί θα είναι 3.700 εκατομμύρια. Δηλαδή, Νοέμβριο-Δεκέμβριο θα δοθούν αυτά τα τεράστια ποσά. Τόσα πολλά χρήματα. Τόσα πολλά. Τα δικαιούνται. Τα δικαιούνται, πρέπει να τα δώσουμε. Τόσα πολλά χρήματα δηλαδή. Δεν είναι δηλαδή τα κάνουμε από Είναι πολύ μεγάλο το ποσό. Είναι μεγάλο το ποσό, γι' αυτό σας λέω. Πάντως και Δηλαδή, την Παρασκευή μόνο αυτό το κατέθεσαν πρόβλημα των 550 εκατομμύρια, μισό δις. Ωραία. Άρα. Πάντως δεν είναι αυτό το πρόβλημα των αγροτών μόνο. Δηλαδή, αν τους ακούγατε όσο. Ακούμε ότι πραγματικά βάζουν πολλά θέματα. Βάζουν πολλά θέματα τα οποία. Ένα από τα θέματα όμως Τα είναι. έχουν συζητήσει με τον κύριο Τσιάρα, του έδωσε υποσχέσεις και δεν έγινε τίποτα. Ένα από τα θέματα όμως είναι και η καταβολή των επιδοτήσεων. Προϋπόθεση. Για να ζήσουν. Ναι, είναι και όρος επιβίωσης για τους Άρα λοιπόν, μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση λοιπόν, προσπαθεί η κυβέρνηση να εξομαλύνει την υπόθεση. Γιατί λέμε να εξομαλύνει? Γιατί βρισκόμαστε σε μια μεταβατική φάση. 1η του 26 ο ΠΚΠ δεν θα υπάρχει. Θα είναι το οριστικό σχήμα με την ΑΔΕ. Άρα λοιπόν είμαστε σε αυτή τη μεταβατική στάση που ο ΠΚΠ εντάσσεται μέσα στην ΑΔΕ. Πρέπει να μπουν βάσει τη νέα συμφωνία που έχει κάνει η κυβέρνηση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πώς πλέον θα γίνονται οι επιδοτήσεις. Αυτή η συμφωνία είναι μια συμφωνία η οποία δεν αφήνει παράθυρα πλέον στους αετονίχηδες. Θα μου πεις, υπήρχαν παράθυρα στους αετονίχηδες? Από ό,τι φαίνεται υπήρχαν, κακώς υπήρχαν, θα τα λουστούμε όλοι, πολιτικά εννοώ, αυτά τα θέματα. Άρα είναι ζήτημα το οποίο πλέον με τις νέες αποφάσεις, οικονομική αστυνομία από τη μία μεριά, ΑΔΕ από την άλλη, ήδη πρέπει να ξέρετε ότι στους χθεσινούς λογαριασμούς δεν μπήκανε σε 2.000 αγρότες στους οποίους ελέγχει η οικονομική αστυνομία. Θα ήταν σχήμα οξύμορων να σε ελέγχει η οικονομική αστυνομία, κάποιος να τους πηγαίνει στον εισαγγελέα και κάποιος να τους πηγαίνει και προφυλάκηση και εγώ να τους βάζω λεφτά, σαν κράτος δηλαδή. Και 43.000 περιπτώσεις, 44.000 περιπτώσεις, τις οποίες τις ελέγχουμε. Είναι 44.000 που δεν πήραν καθόλου χρήματα. Έτσι. Αυτοί λοιπόν, γι' αυτό είναι και τα ποσά πιο μικρά, από τα περσινά, τα 470 εκατομμύρια, δώσαμε 360. Τα 110 εκατομμύρια που δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή, η διαφορά από τα περσινά, του 24 με το 25, θα δοθούν εφού γίνουν οι ταυτοποιήσεις και η έλεγχη πλήρης. Επειδή είπατε ότι προσπαθούμε να εξομαλύνουμε την κατάσταση, τα πλάνα που βλέπαμε προηγουμένως και θα τα ξαναδούμε τώρα, με την αστυνομία να ρίχνει χημικά στους αγρότες που έχουν χάσει τα ζώα τους, έχουν πρόβλημα επιβίωσης, αυτά τα πλάνα. Δεν είναι πλάνα εξομάλυνσης της κατάστασης. Και είναι άνθρωποι με τα πρόσωπά τους, έτσι, ούτε κράνη έχουν, ούτε κουκουλοφόροι. Πολλοί εκ των οποίων είναι και μιας ηλικίας, άρα είναι και πολύ πιο επικίνδυνο. Δηλαδή δεν είναι εικόνες. Κοιτάξτε να δείτε. Εντάξει, δεν είναι ωραίες εικόνες πραγματικά, αλλά
να υπάρξει ψυχραιμία και από τη μια μεριά και από την άλλη. Γιατί είδαμε κι άλλοι πάνε να σηκώσουν στον αέρα τα αστυνομικά αυτοκίνητα. Δηλαδή, είπαν να του πάρουν τις κλούβες. Γίνονται τώρα υπερβολές και από τις δύο μεριές. Άρα λοιπόν, εδώ, εντάξει, να διαμαρτυρηθεί ο αγροτικός κόσμος, είναι δικαίωμά του, δημοκρατικό δικαίωμα. Αλλά ας είναι λίγο ψύχρεμοι όλοι, γιατί είμαστε στη φάση τώρα που πάμε να βρούμε λύσεις. Το εισπράττου, γιατί και ο κ. Καλαμαγιανός και ο κ. Κωνσταντόπουλος είναι από αγροτικούς νομούς, Τελοκαρνανία και Ηλία. Αυτά τα οποία βιώνουμε, κύριε Παπαδόπουλε, είναι πρωτόγνωρα. Οι αγρότες και ιδιαίτερα οι κτηνοτρόφοι βρίσκονται στα κόκκινα. Και όχι μόνο ότι βρίσκονται μέσα στην απρεπιστία τους στους δρόμους και μάλιστα εν ώψη και των εορτών των Χριστουγέννων, δεν βλέπουν μια προοπτική. Δεν βλέπουν δηλαδή λύση στο πρόβλημά τους. Η κυβέρνηση όφιλε εδώ και ένα περίπου τρίμηνο να έχει καταβάλει τα 500 εκατομμύρια, δηλαδή μισό δις από την προηγούμενη χρονιά και μισό δις που οφείλει στους αγρότες και κτηνοτρόφους, στον πρωτογενή τομέα δηλαδή, κατά το έτος 2025. Προσπαθεί δηλαδή με μήμετρα και άκουσα τώρα να καλύψει το κενό της. Άκουσα τον κύριο Οικονόμου να μιλάει για 3 δις 400 εκατομμύρια. 700. 3.700. Εδώ δεν μπορούσατε, κύριε Οικονόμου, να αποδώσετε το 1 δις. Τα υπόλοιπα 2.700 πού θα βρεθούν. Έχει δοθεί 1,9. Αυτό μέχρι την Παρασκευή δεν είχαν δοθεί τίποτα. Όχι, εσείς μιλάτε μόνο για τις επιδοτήσεις. Αυτό που έχει σημασία. Είναι πλέγμα. Θα ήθελα, κύριε Οικονόμου, να μην με διακόπτετε. Διευκρινήσεις. Αυτό όμως που έχει μεγαλύτερη σημασία σήμερα είναι ότι τις επιδοτήσεις, κύριε Παπαδόπουλο, τις πήραν άνθρωποι που δεν έχουν καμία σχέση με τον πρωτογενή τομέα. Τις πήρε ο Φραπές, τις πήρε η Περσεφόνη ή η Αφροδίτη και η Πινελόπη της Θεσσαλίας. Τις πήραν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν καμία σχέση ούτε με ζωικό κεφάλαιο, ούτε με βοσκοτόπια. Τι είναι αυτές τώρα που δόθηκαν αυτές τις μέρες, λέτε? Μιλάω και για τις προηγούμενες μέρες. Μιλάω για δηλαδή πώς έγιναν, δηλαδή, πού πήγαν οι επιδοτήσεις. Πώς φτάσαμε. Το σκάνδαλο του ΟΠΚΠ είναι ένα σκάνδαλο πρωτόγνωρο. Όταν έρχεται η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα και το χαρακτηρίζει, θα έλεγα, χαρακτηρίζει την κυβέρνηση της πράγμαση, κυβέρνηση εγκληματικότητας, δεν περιποιεί ιδιαίτερη τιμή ούτε για μας, ούτε για την κυβέρνηση, ούτε για τους πολίτες. Τώρα, κατά πόσο πέτυχε η κυβέρνηση στο πρωτογενή τομέα, δεν χρειάζεται να πας πολύ μακριά. Βλέπεις όταν έχουν αλλάξει σε 6 χρόνια 5 Υπουργοί Αγροτικής Ανάπτυξης και 6 πρόεδροι του ΟΠΚΠ, απαντά στο πρόβλημα, στο πρόβλημα και στηρίζεται του προβλήματος. Τώρα, η κυβέρνηση δεν κατάφερε, κύριε Παπαδόπουλε, να προστατεύσει τους κτηνοτρόφους μας, με αποτέλεσμα έχασαν το ζωικό τους κεφάλαιο. 345.000 ζώα θανατώθηκαν. Γιατί δεν έγιναν οι έλεγχοι στον Εύρο. Από εκεί μπήκε η ευλογιά. Θα μου πείτε τα προηγούμενα χρόνια. Τα προηγούμενα χρόνια και μάλιστα επί κυβερνήσεων Πασόκ, που όλοι αναπολούμε αυτές τις κυβερνήσεις, άλλωστε αυτές οι κυβερνήσεις είναι που άλλαξαν και τη χώρα. Λοιπόν, γινόντουσαν αυστηρότατοι έλεγχοι. Με αποτέλεσμα να μην μπαίνει δηλαδή μέσα ο ιός και τις πράγματι, δηλαδή να μην έχουμε τα προβλήματα που σήμερα ταλανίζουν τον πρωτογενή τομέα. Φτάσαμε στο σημείο, κάτι το οποίο, όπως είπα και πριν, δεν περιποιεί ιδιαίτερη τιμή για κανέναν. Γιατί οποιοδήποτε φύγει από τον δρόμο του λάθος, όσο πιο γρήγορα φύγει, ωφέλεια είναι. Η κυβέρνηση όμως δεν κατάφερε. Δεν κατάφερε ούτε να το επιμερίσει, μάλλον προσπαθεί να το επιμερίσει για να δώσει άλοθη στον εαυτό της. Εγώ θα πω το εξής. Το 2017, ως βουλευτής, είχα καταθέσει μια επίκαιρη ερώτηση στον κύριο Αποστόλου. Τότε πράγματι είχα πει ότι από τη στιγμή που οι επιδοτήσεις από το ζωικό κεφάλαιο πηγαίνουν στα βοσκοτόπια, λοιπόν, αμέσως ανοίγεται το μεγάλο παράθυρο στα λαμόγια. Και τα λαμόγια τα έδινε στην πορεία επιμερώνοντας Δημοκρατίας να επιμερίζονται προς όφελός τους. Εξηγήστε ποια κυβέρνηση ήταν ο κ. Αποστόλου υπουργός. Ο κ. Αποστόλου ήταν επί ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί είπα ότι υπάρχει συνέχεια. Στις κυβερνήσεις υπάρχει συνέχεια. Άνοιξε το παράθυρο ο κ. Αποστόλου. Με την τεχνική λύση, λέτε. Και στη συνέχεια, μέχρι το 2017 οι επιδοτήσεις δίνονταν βάσει του ζωικού κεφαλαίου. Και μετά το 2017 οι επιδοτήσεις δινόντουσαν δηλαδή ή θα δίνονταν βάσει των αγροτεμαχίων ή των βοσκοτόπων, να το πούμε έτσι. Τι κατάφερε τότε η κυβέρνηση αυτή? Κατάφερε να ανοίξει το παράθυρο και να έρθει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και μάλιστα το είχατε καταγγείλει τότε, κύριε μου. Το είχατε καταγγείλει Πολάκης. Όχι στον Πολάκη, Πολάκης. Αλλά δεν καταφέρατε τίποτα. Όχι απλά δεν το για να το απαντήσει ο κ. Καλαμαγιανός. Ουσιαστικά να το
πολλαπλασιάστε. Για να το απαντήσω, ο κ. Καλαματιανός. Δεν ξέρω αν θέλει να γυρίσει και πίσω στο 17, αλλά τέλος πάντων με όσα γίνονται τώρα. Κύριε Παπαδόπουλο, έχει αποδειχθεί ότι η τεχνική λύση δεν ήταν το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι οι ψευδείς δηλώσεις, οι απατεώνες που δήλωσαν χωρίς ελέγχους και έκλεψαν τα χρήματα των νόμιμων παραγωγών. Είναι ξεκάθαρο αυτό, τα είπε και ο κ. Βορίδης, τα εξήγησε. Το ζήτημα ποιο είναι τώρα? Άρα λέει ο κ. Κωνσταντόπουλος. Εγώ είπα ότι ευθύνη από το 2000. Το μεγάλο πάρτι έγινε από το 2021 μέχρι το 2023. Το δέχτηκε η Ευρώπη την τεχνική λύση. Το ζήτημα είναι οι κλέφτες, οι απατεώνες με τις ψεύτικες δηλώσεις που τους άφησε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας χωρίς ελέγχους και αποδέσμευσε τα αφημί. Αυτά είναι τα προβλήματα. Για τη χτεσινή μέρα τώρα. Όχι μόνο χρωστάνε στους αγρότες και στους παραγωγούς και στους κτηνοτρόφους, όχι μόνο τους έχουν οδηγήσει σε απόγνωση με την αδιαφορία και την πολιτική τους, αλλά τους δέρνουνε κιόλας. Είδαμε απαράδεκτες σκηνές. Αν είναι δυνατόν, αντί για 580 εκατομμύρια, τους έδωσαν μόλις 360. Κατέβαλαν δηλαδή μόνο το 44% της βασικής ενίσχυσης και ένα μήνα μετά τον Οκτώβρη, που είναι η καταληκτική ημερομηνία. Δυστυχώς η Ελλάδα είναι η μοναδική ευρωπαϊκή εξαίρεση. Είναι η μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν καταβλήθηκε τουλάχιστον το 70% της βασικής ενίσχυσης. Και όλα αυτά, ενώ στους αγρότες και στους κτηνοτρόφους χρωστούνται χρήματα από το 2024. Προφανώς οι κυβερνητικές υποσχέσεις έμειναν στα λόγια, δεν έγιναν πράξη. Υπήρξε νέος εμπεγμός στον αγροτικό κόσμο και προφανώς αυτή η κοροϊδία δεν χωνεύεται με τίποτα από τους αγρότες και τους παραγωγούς. Και βεβαίως αιτία αυτών των δεινών για τον κόσμο της παραγωγής είναι η ανερμάτιση, η καταστροφική πολιτική της κυβέρνησης. Γαλάζιο σκάνδαλο του ΠΚΠ. Στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, πρωταγωνιστές του σκανδάλου που έκλεψε τα χρήματα των τίμιων αγροτών. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Δεκάδες χιλιάδες παραγωγοί από τη μία είδαν στους λογαριασμούς τους μειωμένες καταβολές, δεκάδες χιλιάδες δεν είδαν ούτε ευρώ και υπάρχει βεβαίως αβάστακτο κόστος παραγωγής, ασήκωτο κόστος ενέργειας, ασήκωτο κόστος αγροεφοδίων και ζωοτροφών, τεράστια διαφορά μεταξύ της τιμής του προϊόντος στο χωράφι και αυτή που φτάνει στο ράφι, γιατί καρπώνονται επιτίδη τη διαφορά της τιμής, οι γνωστοί μεσάζοντες. Τρίτο βασικό, κοπάδια αφανίζονται από τις ζωονόσους, ευλογιά, καταρροϊκό πυρετό. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί τους ξέφυγαν οι νόσοι αυτοί. Από τα σύνορα πέρασαν, δυστυχώς δεν υπήρξε καμία πρόληψη, δεν υπήρξε καμία αντιμετώπιση από την πλευρά της κυβέρνησης και βεβαίως καμία στήριξη για μήνες στους παραγωγούς. Μας λένε οι παραγωγοί δεν έχουν ούτε ένα ευρώ να δώσουν στα παιδιά τους. Γιατί τα κοπάδια τους εξαφανίστηκαν και δεν είχαν ούτε καν αποζημίωση. Δεν έχει καταβληθεί για μήνες κάποια αποζημίωση για τα ζώα που έχασαν. Και χρειάζονται και στήριξη για το χαμένο εισόδημά τους, για να μπορέσουν να συνεχίσουν να παράγουν. Έχουμε και τις παράνομες ελληνοποιήσεις που κάνουν ανεξάρτητο πάρτι ή επιτίδη. Έχουμε τις καθυστερημένες και μειωμένες αποζημιώσεις από την πλευρά του ΕΛΓΑ που δεν ανταποκρίνεται στις σύγχρονες ανάγκες. Όλα αυτά συνθέτουν ένα καταστροφικό μείγμα. Είναι πολλά, κύριε Καταστροφικό, όλα αυτά όμως είναι ένα καταστροφικό μείγμα για τον κόσμο της παραγωγής. Συνθέτουν μια πρωτοφανή κρίση και ευθύνη για αυτή την κρίση την έχει η κυβέρνηση. Πρέπει επιτέλους να αντιληφθούν ότι οφείλουν να λάβουν μέτρα αποτελεσματικά ανακούφισης. Λοιπόν, όχι πάρε τόσα τώρα και τα υπόλοιπα τον άλλο μήνα και τον παράλληλο. Λοιπόν, για να μην ξεχάσουμε και τα μαθηματικά της Τρίτης Γυμνασίου, το 363 στα 580 που είπε ο κύριος Καλαματιανός δεν είναι 44%. Αλλά δεν ήταν 580, 470 ήταν οι επιδοτήσεις που δόθηκαν, η πρώτη που καταβολή το 24. Ήταν 580, το 70. 470. Δέστε λίγο τα χαρτιά σας, είστε επιμελείς. Δεν είστε πρόχειρος συνήθως. Ένα λεπτό, δεν είστε πρόχειρος. Ένα λεπτό, μην μπερδεύουμε τον κόσμο. Μην μπερδεύουμε τον κόσμο και μην πετάμε νούμερα για νούμερο εντυπωσιασμού. Ούτε το 500. Ούτε το 363, ένα λεπτό. Ούτε το 363 είναι 44% στο 580 εκατομμύρια. Απλά μαθηματικά Τρίτης Γυμνασίου. Αλλά λέω το εξής. Μα δεν το δώσατε το 580. Μα ένα λεπτό είπατε. Αντί να δώσουν 580, δώσαμε 363. 44%. Το 70% είχατε ασχεθεί το 70% 580. Είναι το 44% 360 στο 580. Είναι 70%. Μην κάνουμε μαθηματικά. Τι ακριβώς θέλετε να πείτε? Τι θέλω να πω. Θέλω να πω, γιατί δεν είναι συνήθως πρόχειρος ο κύριος Καλαματιανός και είναι επιμελής. Αυτό που λέω λοιπόν. Μισό να καταλάβω. Αυτό που λέω λοιπόν ότι
το 24. Το 24. 470 δόθηκαν προκαταβολή. Πραγματικά το 363 υπολείπεται με 110 εκατομμύρια. Λέμε εμείς τώρα στον κόσμο για να καταλάβει για ποιο λόγο βρήκανε λιγότερα χρήματα. Γιατί είναι καινούριο το σύστημα στην μέτρηση και στην συμφωνία που κάναμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, που σας είπα. Αυτές οι διαφορές θα δοθούν εν ευθέτω χρόνο, δηλαδή μέσα στο Δεκέμβριο, για αφού γίνουν οι έλεγχοι. Ελέγχουμε και 45.000 αφημί τα οποία δεν πήραν κάποια χρήματα. Οι 2.000 μάλιστα έχουν και ποινικού ενδιαφέροντος υποθέσεις. Δεν είναι μόνο η Σεμερτζίδου και ο Φραπές και ο... Μπορεί να θέλετε εσείς για να κάνετε τον εντυπωσιασμό σας και μήπως πάτε κανένα ψηφουλάκι και να το παίζετε το θέμα γύρω από 3 ονόματα. Εσείς αλλά είναι 2.000 ελεγχόμενοι ποινικά. Ναι. Εντάξει, είναι όλη η Νέα Δημοκρατία αυτή, κύριε Καλαμαγιανέ. Μα δεν ξέρετε, έχει σημασία. κύριε Κωνσταντόπουλε, ξέρετε ότι είναι 2.000 όλοι αυτοί. Οι εγκέφαλοι όμως και αυτοί που κοινώσαν τα νήματα. Αυτό θα πρέπει να το ξέρετε εσείς, κύριε Κωνσταντόπουλε. Είναι αυτό το εγώ στον καθένα πατώνα. Τεχνητής νοημοσύνης και στην εποχή του ψηφιακού μετασχηματισμού που η τεχνολογία τα έχει λύσει, θεωρώ ότι θα έπρεπε να μην το κάνουν στο τραπέζι. Σας ρωτάω, οι 9 που προφυλάκησαν πριν από 20 μέρες, ξέρετε τι κόμμα ψηφίζουνε? Εγώ δεν το ξέρω. Εσείς το ξέρετε? Γιατί έχετε μείνει σε 3 ονόματα? Βλέπουμε σας απολογίστε. Πάντως Πασόκ δεν είναι, κύριε. Πού το ξέρετε? Εγώ δεν το ξέρω. Γνωρίζω πολύ καλά. Δεν είναι Πασόκ. Δεν ξέρω τι άλλο είναι. Πασόκ δεν είναι μια φορά. Δεν είναι. Μπράβο, ειδού λοιπόν. Θέλετε να ποινικοποιήσετε. Εγώ δεν ξέρω. Δεν γίνεται. Κύριε Κωνσταντόπουλε, εγώ λέω ότι οι 9 που προφυλάκησαν δεν ξέρω τι κόμμα ψηφίζουν. Και τι κόμμα είναι. Εσείς λέτε δεν είναι Πασόκ. Εγώ λέω ότι είναι η Νέα Δημοκρατία. Αφού λοιπόν πάμε στο νέο πλεονέκτημα των ηθικών, πάντως, αν είναι δυνατόν, δηλαδή το 2025 να λέμε κάποιοι, ξέρετε, για περιθικού πλεονεκτήματος. Μας το είπαν οι αγρότες που συνομιλήσαμε πριν με τη Μαρία. Κύριε Κονόμου, αυτό που δεν είναι Πασόκ, δεν σας τιμά, γιατί και εσείς Πασόκες που ήταν είναι στους δρόμους, είχαν ψηφίσει η Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, καλέ μου άνθρωπε. Κύριε Κονόμου. Χαλάρωσε λίγο. Δεν είναι εκεί το θέμα τώρα. Είπες στην ξυπνάδα σου. Χαλαρώσει με. Είπες στην πρωινή ξυπνάδα σου. Όχι, δεν είμαι. Χαλαρώσει με λίγο. Χαλαρώσει, αν ξεχνάτε το παρελθόν σας. Δεν μπορεί να αποφύγετε. Εγώ είμαι σταθερός με συνέπεια, σταθερότητα, Πασόκ, σταθερά. Συζητάμε κάτι πολύ σοβαρό. Δεν το βάλατε. Ήμουν εγώ, δεν ήμουν. Δεν το βάλατε. Δεν βοηθάει τίποτα τους αγρότες. Εγώ είπα κάτι πολύ απλό. Οι άνθρωποι που είναι στους δρόμους, που βλέπουμε τώρα πάρα πολύ, μας είπαν 70-80% είχαν ψηφίσει, είχαν εμπιστευτεί τον Πρωθυπουργό για αυτά που τους είπε το 23. Θέλω να σας πω, δεν είναι αντιπολιτευόμενοι. Δεν είναι ελεγχόμενοι, ξέρω εγώ, από το Πασόκ, το ΣΥΡΙΖΑ και πολύ περισσότερο το ΚΚΕ που είχε και. Εγώ είπα κάτι πολύ απλό. Ότι αυτή τη στιγμή γίνονται οι έλεγχοι. Χωρίς να έχεις εικόνα, αν αυτός που ελέγχεις είναι Νέα Δημοκρατία. Μα δεν έχει σημασία. Δεν έχει καμία σημασία. Σημασία. Το είπε εδώ ο κύριος Κωνσταντόπουλος. Οι εγκέφαλοι. Όλα τα καλά παιδιά στη χώρα. Δεν ξέρω τι. Είναι στο Πασόκ. Βέβαια, τώρα για να είμαστε ειλικρινείς, κύριε Οικονόμου, δύο δικοί σας άνθρωποι κομματικοί έχουν κερδίσει τυχερά παιχνίδια. Πόσο πιθανό είναι αυτό να συμβεί στον κόσμο? Τι τυχεροί λοιπόν. Θα δώσουν λόγο στην δικαιοσύνη. Διότι ο εισαγγελέας. Να δώσουν. Ξέρετε κάτι, κύριε Στερείου, ένα λεπτό. Όταν ο εισαγγελέας ακούει τέτοια πράγματα, καμιά φορά για το ξέπλυμα χρήματος. Ο εισαγγελέας θα την κάνει τη δουλειά του, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Το θέμα είναι λίγο πριν. Όταν λοιπόν νομίζεις ότι λες εξυπνάδες στην τηλεόραση ή στην Εξεταστική Επιτροπή ή στο δημόσιο βήμα, εκεί λοιπόν αποκαλύπτεσαι. Εσείς δεν βρίσκετε τίποτα προβληματικό ότι 2 κομματικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας λένε ότι κέρδισαν τυχερά παιχνίδια και δεν θυμούνται και τόσες φορές? Τι να σας απαντάω, εγώ δεν είμαι εισαγγελέας, αλλά υπάρχει ο εισαγγελέας. Ο εισαγγελέας είναι θέμα, κυρία Στερείου. Ο εισαγγελέας θα την κάνει τη δουλειά του κατόπιν εορτής, κύριε Οικονόμου. Μετά, θα την τώρα που αποκαλύπτεται αυτό. Το θέμα είναι πώς έγινε αυτό. Οι κακές και έκνομες συμπεριφορές πάντα κατόπιν εορτής, δυστυχώς. Το θέμα είναι πώς έγινε αυτό. Έτσι λέει η ζωή. Τιμωρούνται, συλλαμβάνουν και τιμωρούνται. Τώρα εδώ λοιπόν, αν κάποιος θεωρεί ότι με αυτά τα φιλιναφλήματα περί τυχερών παιχνίων μπορεί να ξεφύγει, δικιά του υπόθεση είναι. Όποιος έχει τα γένεια έχει τα χτένια. Στελέχη είναι όπως κύριε Οικονόμου. Δικάσεις στελέχη είναι. Δικάσεις στελέχη, δεν καλέσαμε τον Πρωθυπουργό. Ο άλλος ο δικός σας, εγώ που δεν πάω με το δικό σας. Ο άλλος ο Φωτόπουλος λέει πήρε λεφτά και δεν έδωσε ούτε $1 από την επιδότηση για την επένδυση. Και λέει δεν τα έδωσα. Λέει τα έβαλα στην τέπη. Δεν το γνωρίζω. Ποιος είναι ο Αντωνόπουλος? Ξέρω πώς το λένε τώρα. Εγώ δεν μπαίνω τώρα στο δικό μου και δικό σου. Δεν ξέρω ποιον εννοείται. Δεν μπαίνω στο δικό μου και στο δικό σου. Δεν μπαίνω σε μια τέτοια συζήτηση. Κύριε Κωνσταντόπουλε, αφήστε αυτή τη συζήτηση γιατί δεν κερδίζει κανένας. Ξέρετε πώς πρέπει να κερδίσουμε?
ότι εδώ εσείς να είναι είπατε καθαρή εικόνα ότι σε όλους. μέσα στο Δεκέμβριο, όποιος θα πλώσει το χέρι του θα κόβεται. εσείς είπατε ότι μέσα στο Δεκέμβριο συνολικά θα μπουν σχεδόν 4 δις, 3.700. Αυτή είναι η δέσμευση της κυβέρνησης. Ωραία. Έτσι. Τώρα, αυτό που θέλω να ρωτήσω και τους τρεις, επειδή οι κινητοποιήσεις θα πάρουν πολύ δυναμική τροπή. Με κλείσιμο εθνικών οδών, ήδη είναι κλειστή η εθνική οδός στο ύψος της Νίκαιας. Εσείς τι λέτε ότι πρέπει να κάνει και στους εκπροσώπους της αντιπολίτευσης, αν στηρίζετε αυτές τις μορφές πάλης? Κοιτάξτε, οι δρόμοι δεν πρέπει να κλείνουν. Γιατί δεν είναι δρόμοι του αγρότη μόνο, ούτε του δημοσίου υπαλλήλου. Παρακαπτήριες με μικρή καθυστέρηση. Τέλος πάντων, καλό είναι να μην κλείνουν οι δρόμοι, γιατί δημιουργείται μια κοινωνική αναταραχή. Πάμε σε μέρες γιορτινές, όπου ο κόσμος θέλει να μετακινηθεί. Οι άνθρωποι δεν έχουν να φάνε. Τι κοινωνική αναταραχή, κύριε Οικονόμου, τώρα? Ακούστε, ξαναλέω, οι δρόμοι δεν είναι μόνο του αγρότη, ούτε του δημοσίου υπαλλήλου, ούτε του ιδιωτικού υπαλλήλου, ούτε του ελεύθερου επαγγελματία, είναι όλη τη κοινωνία. Άρα λοιπόν. Πώς θα διαμαρτυρηθούν δηλαδή? Υπάρχουν τρόποι για Πώς, να κάνουν post στα social media? Ποιος τρόπος είναι να διαμαρτυρηθούν? Να βγουν στους δρόμους, αγρότες είναι. Δεν είμαι θα. Απλά η άποψη δικιά μας είναι ότι δεν πρέπει να κλείσουν οι δρόμοι. Από εκεί και μετά η διαμαρτυρία μπορεί να γίνεται, σαφέστατα θα την ακούσουμε, σαφέστατα θα γίνει μια προσπάθεια να λυθούν θέματα. Σας λέω, είμαστε στη φάση της διευθετήσεως αυτών των θεμάτων αυτό το μήνα. Λύσαμε όλα τα θέματα του αγροτικού κόσμου? Όχι βέβαια. Είμαστε όμως εδώ πέρα με ανοιχτά τα αυτιά να κάτσουμε, να δικούσουμε και να πράξουμε αυτά που πρέπει. Εσείς τι λέτε, είστε υπέρ του κλεισίματος των δρόμων? Αυτό το οποίο βιώνουμε, δηλαδή, που βιώνει κάθε μέρα ο Έλληνας πολίτης, είναι μια απελπισία. Και γιατί το αναφέρω σαν απελπισία? Βγήκαν οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι στους δρόμους. Βγήκαν με χαρά. Βγήκαν από την απελπισία τους ότι δεν έχουν δηλαδή πώς να περάσουν την καθημερινότητά τους, πώς να ζήσουν. Όταν δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, κύριε Οικονόμου, βρέθηκαν στον δρόμο, δεν βρέθηκαν για τις καλύτερες μέρες που υποσχέθηκε η Νέα Δημοκρατία. Βγήκαν στον δρόμο διότι δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Και δεν πάει άλλο διότι έχασαν το ζωικό τους κεφάλαιο. Τα αγροϊφόδια έφτασαν στο Θεό, 40% πάνω τα λοιπάσματα και τα αγροϊφόδια. Πώς θα τα χρήματα τα οποία θα έπρεπε να τους έχουν δοθεί? Δεν τους δόθηκαν εδώ και 6 μήνες και μιλάμε ότι η καθημερινότητά τους ήταν δυσβάσταχτη. Άρα αναγκάστηκαν και βγήκαν. Εμείς στο Πασόκ, και πιστεύω κάθε Έλληνας πολίτης που θέλει να λέγεται και σοβαρός, στηρίζει την ειρηνική όμως προσπάθεια των αγροτών και των κτηνοτρόφων. Γιατί πραγματικά δεν μπορεί δηλαδή μια κοινωνική ομάδα να βάλει εις βάρος μιας άλλης κοινωνικής ομάδας. Θα μου πείτε, υπάρχει περίπτωση δηλαδή με post ή μόνο με φωνασκίες να λυθούν τα προβλήματά τους? Θα απαντήσω όχι. Γι' αυτό θα πρέπει να εγκαλέσουμε την κυβέρνηση να κάνει αυτά τα οποία μέχρι σήμερα δεν έκανε. Να μην κλείσουν οι δρόμοι. Συμφωνείτε? Οι δρόμοι να μην κλείσουν, ναι. Να μην κλείσουν οι δρόμοι. Με ειρηνικό τρόπο, είπα, να προτάξουν τα θέλω τους και τα δικαιώματα τα οποία σήμερα στερεί η ελληνική κυβέρνηση από τον πρωτογενή τομέα και, εν πάση περιπτώσει, δεν διαφωνώ εγώ σε αυτό. Όταν φτάσει στο αμήν, να ξέρετε, αυτά τις εικόνες που είδαμε χθες, τους προπυλακισμούς και όλα αυτά, νομίζω δεν τιμούν κανέναν. Και δεν τιμούν μια εύρυθμη λειτουργία μιας κανονικότητας. Αυτό εδώ δεν ούτε αυτό είναι ωραίο. Κύριε Καλαματιανέ, εσείς? Ούτε αυτό είναι ωραία εικόνα. Ναι. Εσείς τους οδηγήσατε. Εκεί τους οδηγήσατε εσείς. Ελάτε για να ακούσουμε και τον κύριο Καλαματιανό. Είναι προφανές ότι ο κόσμος της παραγωγής, ο κόσμος του μόχθου και της δημιουργίας βρίσκεται σε απόγνωση λόγω των κυβερνητικών πολιτικών. Τι μας λένε οι αγρότες? Ότι δεν μπορούν να ζήσουν από το επάγγελμά τους, από την καλλιέργεια της γης, από τα κοπάδια τους και την παραγωγή. Αυτό έχει μια τεράστια συνέπεια συνολικά για τη χώρα. Νέοι δεν εισέρχονται στο επάγγελμα. Δεν γίνονται αγρότες ούτε κτηνοτρόφοι. Λόγω του ότι δεν μπορούν να ζήσουν από αυτό το επάγγελμα. Οι παλιότεροι αποχωρούν, αφήνουν να καλλιέργεται τα χωράφια και τις περιουσίες τους. Η ύπαιθρος αδειάζει, φεύγουν από την ύπαιθρο ο κόσμος, η παραγωγή μειώνεται και η χώρα έχει ζητήματα που αφορούν την εξαγωγή, την εξάρτησή της από τις εισαγωγές. Έχουν προβλήματα στην επισιτιστική επάρκεια, αλλά και στις τιμές των προϊόντων. Το πληρώνουμε όλοι μας αυτό που συμβαίνει στον πρωτογενή τομέα. Συνεπώς, η κυβέρνηση οφείλει να αναλάβει τις ευθύνες της. Οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι είναι στους δρόμους με ευθύνη της κυβέρνησης λόγω αυτής της καταστροφικής πολιτικής που ακολουθεί καιρό τώρα και έσκασε και το σκάνδαλο του ΕΠΚ που έχει ευθύνες η κυβέρνηση για αυτό το σκάνδαλο.
Οφείλει λοιπόν η κυβέρνηση να λάβει τα απαραίτητα μέτρα ώστε να ανασάνει, να πάρει μια ανάσα ο κόσμος της παραγωγής και να μπορέσει να μείνει στον τόπο του, να συνεχίσει να παράγει και να συνεχίσει με προοπτική. Αυτό πρέπει να κάνει, να αφήσει όλες τις υπόλοιπες δικαιολογίες και επιτέλους να αναλογιστούν και να αποδεχτούν τις ευθύνες τους και να πράξουν και να τηρήσουν τις υποσχέσεις τους απέναντι στον αγροτικό κόσμο. Ο κ. Κωνσταντόπουλος τάχθηκε υπέρ των ανοιχτών δρόμων. Εσείς, ο ΣΥΡΙΖΑ? Εμείς λέμε ότι τους δρόμους τους κλείνει η κυβέρνηση με την πολιτική της. Να λύσουν τα θέματα των αγροτών και των κτηνοτρόφων, να τηρήσουν τις υποσχέσεις τους. Έχουν ευθύνες και οφείλουν να ανταποκριθούν. Άρα υπέρ των κλειστών δρόμων. Μάλιστα. Είμαστε υπέρ της επίλυσης του τεράστιου ζητήματος της πατρίδας μας. Έχουμε θέμα συνολικά. Δεν είναι μόνο των αγροτών και των κτηνοτρόφων το πρόβλημα. Είναι όλων μας. Και η κοινωνία το αντιλαμβάνεται αυτό. Οι πολίτες το αντιλαμβάνονται. Ανοιχτοί δρόμοι και ικανοποίηση των αιτημάτων των αγροτών. Αυτή είναι η θέση μας. Από την πλευρά της κυβέρνησης. Άρα λέτε τον μπαλάκι στην κυβέρνηση, πάντως τουλάχιστον να συνοψίσουμε το κομμάτι. Όλοι το αντιλαμβανόμαστε αυτό. Γιατί περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει το Δεκέμβριο. Από την παραγωγή. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει το Δεκέμβριο, γιατί με όλους τους αγρότες που μιλήσαμε, τους εκπροσώπους δηλαδή των αγροτών, προανήγγειλαν πολύ ηχηρές κινητοποιήσεις για τις τουλάχιστον για την εβδομάδα και τις επόμενες. Το θέμα της πανόλης και της ευλογιάς είναι υγειονομικό το θέμα. Δεν είναι ούτε πολιτικό ούτε στατιστικό. Όπως έγινε τότε και επί COVID, η υγεία προηγείται εναντί όλων. 450.000 πρόβατα, πραγματικά ένα σημαντικό κομμάτι του ζωικού κεφαλαίου που θανατώθηκε, δεν θανατώθηκε για πλάκα. Όχι, καλά. Είναι ζήτημα. Δεν αποζημιώθηκαν οι άνθρωποι. Δεν αποζημιώθηκαν. Όχι, γιατί άκουσα ότι. Γιατί λέει θανατώνονται τα ζώα. Τα ζώα δεν θανατώνται για πλάκα. Είναι θέμα. Όταν ξέφυγε η ευλογιά, ο ιός στον Εύρο εννοείται. Ένα το κρατούμενο. Θα το αυτό το λόγο. Μέσα, ειδικά για την αποζημίωση, υπάρχει κονδύλια 180 εκατομμυρίων. Τα οποία κονδύλια, από τα στοιχεία που θα δώσουν οι περιφέρειες, θα πληρωθούν. Ήδη 56 εκατομμύρια πήραν 2.200 αγρότες. Το κόστος ενός προβάτου που είναι 350 ευρώ είναι το ψηλότερο που δίνει έως 400 και τους δίνετε 190 ευρώ. Όχι, 260 τους δίνει, αλλά είναι το 190 ευρώ τους δίνετε. 260. Σας λέω το μέσο όρο, γιατί το συζητήσαμε πολλάκις με τους κτηνοτρόφους και μας είπαν ότι λόγω ηλικίας στα ζώα με το μέσο όρο είναι 260 το υψηλότερο. Αφού είναι 260, τι έκανα. 260 είναι το υψηλότερο. Πόσο τα 100 είναι? Πόσο τα 100, για πέστε. Ακούστε ένα λεπτό. Ακούστε ένα λεπτό. Είναι το υψηλότερο στην Ευρώπη. Καμία άλλη χώρα δεν αποζημιώνει τόσο το πρόβατο. Στη Γαλλία ξέρετε πόσους δεν το αποζημιώνει τόσο. Πέρα από τις αποζημιώσεις όμως, κύριε Οικονόμου, είναι και το ζήτημα του εμβολίου. Στα κοιτάπια σας δέστε 3,40. Το 2,60 είναι το υψηλότερο. Ωραία, είναι το υψηλότερο. Ωραία. Πάντως αυτό που λένε οι με την έννοια, γιατί το λέω αυτό τώρα. Φτάνει το 2,60. Όχι, μπορεί να μην φτάνει. Αλλά πέρα από τις αποζημιώσεις είναι και το ζήτημα του εμβολίου. Υπάρχουν κτηνοτρόφοι που ζητούν το εμβόλιο και λένε ότι η κυβέρνηση δεν θέλει να το κάνει γιατί φοβάται τις εξαγωγές. Δεν το κάνει καμία χώρα στην Ευρώπη. Εγώ θέλω να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα. Γιατί ακούω και εγώ τις φωνές που το λένε αυτό. Δεν το έχει, γιατί δεν το έχει επιλέξει καμία χώρα. Θα μου πεις, άκουσα σε έναν συνάδελφο σε άλλο πάνελ, λέει δεν έχουν άλλη ευλογία. Σώπα δεν έχουν άλλη. Έχουνε, αλλά δεν το έχουν επιλέξει. Άρα λοιπόν, γιατί δεν το επιλέγουν? Είναι θέμα πάλι υγειονομικό, είναι θέμα επιστημονικό, είναι θέμα που εγώ ο πολιτικός θα το πω. Εδώ θα πρέπει να απαντήσει ο κτηνοτρόφος ή να απαντήσει η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση θα το πει. Εγώ ο πολιτικός ή οι επιστήμονες θα το πει. Σε επαφή με τους Ευρωπαίους εταίρους. Οι επιστήμονες θα απαντήσουν, βεβαίως. Ποιος θα πει αν θα πρέπει να γίνει το εμβόλιο ή όχι? Εγώ θα το πω. Όχι βέβαια εσείς, οι επιστήμονες. Κάτι όμως που δεν κάνατε. Εσείς είναι αρνητική έκφραση γνώμης. Δεν το κάνατε, κύριε Οικονόμου. Είναι αρνητική επιστήμονες. Ζητήσατε έκφραση γνώμης. Είναι αρνητική. Πώς δεν είναι αρνητική. Από το μυαλό μας το βγάλαμε. Δεν ζητήσατε ποτέ έκφραση γνώμης των επιστήμονων. Από το μυαλό μας το βγάλαμε. Και οι Ευρωπαίοι ήταν ίξις αφήξεις. Για τόσο αφελείς μας. Δεν τους έχω αφήσει. Εσείς λέτε ότι είναι η επιτροπή που έχει συστήσει ο κύριος Τσιάρας στο Υπουργείο είναι αρνητική στο εμβόλιο. Δεν προκρίνεται αυτή η μέθοδος. Τι να κάνουμε τώρα? Πριν κλείσουμε, κύριε Καλαματιά. Πάμε εμείς τώρα δηλαδή για να κάνουμε. Θα πάτε την Τετάρτη στο Παλάς, τον κύριο Τσίπρα? Θα σας δούμε. Ναι, θα είμαστε εκεί. Έχει πολιτικό ενδιαφέρον η παρουσίαση του βιβλίου. Έχει ανοίξει η συζήτηση και για πολιτικές και για γεγονότα που συνέβησαν. Βεβαίως ο Αλέξης Τσίπρας παρουσίασε με το βιβλίο τη θέση του, την αλήθεια του, την άποψή του. Για το παρελθόν, περιμένετε να τον ακούσετε και για το μέλλον τι θα κάνει, γιατί και για το ΣΥΡΙΖΑ είναι κρίσιμο τι θα κάνει ο κύριος Τσίπρας. Μα αυτό είναι το πιο σημαντικό, είναι να δούμε
τι προτείνεται για το παρόν και το μέλλον του ελληνικού λαού. Αυτό είναι το σημαντικό. Εκεί πρέπει να είναι η συζήτηση για το τι πολιτικές πρέπει να ακολουθήσουμε, για την παραγωγική ανασυγκρότηση, για το πώς θα βοηθήσουμε την παραγωγή του τόπου μας, για το πώς θα ενισχυθεί το κράτος δικαίου και η δικαιοσύνη και η δημοκρατία στον τόπο μας, γιατί τα χτυπήματα στο κράτος δικαίου και η διαφθορά έχουν συνέπειες, καταρχάς στερούν ζωές, όπως είδαμε στο έγκλημα των Τεμπών, αλλά αφορά και την οικονομία και το πώς θα προχωρήσει η κοινωνία μας στο μέλλον. Για όλα αυτά λοιπόν χρειάζεται τοποθέτηση, πολιτική θέση και πιστεύουμε ότι την Τετάρτη στο Παλάσιο ο Αλέξης Τσίπρας θα παραθέσει το σχέδιο του. Άλλωστε στο βιβλίο, το τελευταίο κεφάλαιο είναι πολύ πιθανό, ναι, πιστεύω πως ναι, αλλά το ζήτημα είναι ότι στο τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου που ονομάζεται Πηξίδα γίνεται η κατάθεση ενός ενεργού πολιτικού, του Αλέξη του Τσίπρα, σχετικά με το τι πιστεύει, τι πολιτικές πρέπει να ακολουθηθούν για το παρόν και το μέλλον του τόπου μας. Ο κ. Καραμαλιάνος έφτασε και στο τελευταίο κεφάλαιο. Εντάξει, μπορεί να το διάβασα ανάποδα. Ναι, μπορεί. Είναι σημαντικό γιατί δείχνει και την πηξίδα για το παρόν και το μέλλον. Αφορά και το ΣΥΡΙΖΑ. Χρειάζονται απαντήσεις και λύσεις προοδευτικές. Απαντήσεις και λύσεις προοδευτικές. Κρίθηκε 3 φορές, 4 φορές. Πήραν ακόμα από το 3,5%, το φτάσει 37%, έγινε πρωθυπουργός, γιατί έχτισε ένα μύθο πάνω ότι θα καταργήσει μνημόνια. 35, όχι 37. 35. Θα καταργήσει μνημόνια, θα καταργήσει το χρέος. Με ένα άρθρο και με έναν νόμο. Εν πάση περιπτώσει, κύριε Οικονόμου, σας παρακαλώ. Ο κύριος Τσίπρας κρίθηκε. Τώρα ο συγγραφέας θα κριθεί. Θα κριθεί. Όμως, από ότι, τουλάχιστον από κάποια κεφάλαια που είδα ότι ο κύριος Τσίπρας θέλει να ποινικοποιήσει το παρελθόν του για να έρθει με ένα καινούριο μέλλον. Το καινούριο μέλλον και μάλιστα τη κεντροαριστερά που εγώ πρεσβεύω και τη Σοσιαλδημοκρατία δεν μπορεί να το εκφράσει. Δεν μπορεί να το εκφράσει ο κύριος Τσίπρας. Ο κύριος Τσίπρας πρέπει να απολογηθεί πώς τα καλά καθούμενα ένα κόμμα από το 37% το παρέδωσε στο 17% και ήρθε ένας εξαμερικής ορμόμενος για διακοπές και του πήρε το κόμμα. Σας παρακαλώ, κύριε Παπαδόπουλε. Είναι και το ανάποδο. Είναι τραγικό το συζητάμε για ένα κόμμα το οποίο ήρθε ένας για διακοπές στην Ελλάδα και έγινε πρόεδρος του κόμματος. Για τον κύριο Κασελάκη. Για τον κύριο Κασελάκη. Και εν πάση περιπτώσει θα πρέπει να για το τρίτο αχρίαστο μνημόνιο 100 δις που χρέωσε τον ελληνικό λαό, θα πρέπει να απολογηθεί ο κύριος Τσίπρας για τα 99 χρόνια, για τα 99 χρόνια που έβαλε δημόσια περιουσία στο Ταμείο. Και εν πάση περιπτώσει ο κύριος Τσίπρας δεν είναι στο αύριο, είναι στο χθες. Αλλά η Νέα Δημοκρατία αυτά. Χάος και Μητσοτάκης, απαντά Πασόκ και Νίκος Ανδρουλάκης. Εμείς μπορούμε να αγγιθούμε τη μεγάλη κεντροαριστερά, εμείς με τους πολίτες και με τους ψηφοφόρους, τους οποίους προτάσουμε ένα πρόγραμμα κοστολογημένο, με ρεαλισμό και με μια. Οι δημοσκοπήσεις άλλα δείχνουν. Ο κόσμος λέει ότι χρειάζεται Κύριε Κωνσταντόπουλε, εγώ δεν είμαι αριθμολάγνος καταρχάς. Το 35 δεν είναι αυτοδύναμη κυβέρνηση. Το 37 είναι αυτοδύναμη. Ο κύριος Τσίπρας δεν έκανε αυτοδύναμη κυβέρνηση. Προτίμησε να έχει τον κύριο Καμένο. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Για τη διακυβέρνηση και το ύφος και το ήθος της διακυβέρνησης. Στη Νέα Δημοκρατία έφυγε ο κύριος Καμένος, δεν έφυγε από. Το μόρφωμα που φτιάχτηκε από τον κύριο Καμένο δεν έχει καμία σχέση με τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό το οποίο λέω. Θα πρέπει να περιπεί εξέφρασε αυτά που έλεγε ο κύριος Σαμαράς για το αντιμνημόνιο. Ήταν το κόμμα το οποίο σήκωσε το βάρος της μη χρεοκοπίας της χώρας όταν βρισκόσασταν. Γεια σας. Καλό μήνα. Γεια σας κύριε Καλαματιανέ. Κύριε Κωνσταντόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Οικονόμου, φορτώσατε με τον κύριο Τσίπρα, φορτιστήκατε. Κύριε Οικονόμου, ευχαριστούμε και εσάς, ευχαριστούμε και τους τρεις για την παρουσία εδώ στην πρώτη εκπομπή της εβδομάδας.